φτάσαμε στον διάσημο Φαρόου ντα Μπάχα. Δηλαδή στον φάρο της Μπάχα, χτίστηκε μέσα στο φρούριο του Αγίου Οδωνίου που βλέπουμε πίσω μας το 1698 και θεωρείται ο πρώτος φάρος της Αμερικής. Και ένας από τους παλαιότερους του κόσμου, έτσι. Έτσι ακριβώς. Έχει 22 μέτρα ύψος και πλέον λειτουργεί σαν μουσείο ναυσιπλοείας. Αλλά δίπλα στον φάρο βλέπουμε επίσης ότι υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν σερφ. Και πικνίκ, έτσι. Οι άνθρωποι εδώ προφανώς κάνουν πικνίκ. Και κάνουν σερφ. Μέσα σερφ, ναι. Ο ήλιος έδισε, έτσι. Ναι, έδισε γρήγορα. Αλλά εκεί πίσω είδαμε ότι υπήρχε. Πού πήγε, να το. Εκείνο το φορτηγό έπαιζε μουσική και δεν τα προλάβαμε. Δεν το προλάβαμε, είχε ζωντανή μουσική. Είναι αυτά τα λεγόμενο τρίο ηλεκτρικού που είναι οι άνθρωποι πάνω, μία μπάντα τέλος πάντων και παίζει μουσική. Βλέπουμε λοιπόν τον απόϊχο του καρναβαλιού σιγά σιγά. Εγώ χαίρομαι πάντως που πλέον μπορούμε να φτάσουμε εδώ με την άνεσή μας, γιατί με το καρναβάλι δυστυχώς ήταν απροσπέλαστο όλο αυτό το τμήμα της πόλης. Αλλά δες εδώ ομορφιά. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο και πριν που έδιε ακόμη ο ήλιος, ήταν στον ουρανό, είδαμε ένα απίστευτο χρώμα στον ουρανό. Ένα πολύ ωραίο πορτοκαλί. Κάπως ναι, εκείνο το τελευταίο χρωματάκι που βλέπουμε στο βάθος ήταν έτσι όλος ο ουρανός. Θα προλάβουμε, ελπίζω, μια από αυτές τις μέρες να το δούμε λίγο καλύτερα αυτό το φαινόμενο, γιατί πρέπει να είναι πολύ όμορφο το ηλιοβασίλεμα εδώ. Εδώ είναι ένα από τα καλύτερα σημεία της πόλης. Και για ηλιοβασίλεμα και για βόλτες, είναι σημείο συνάντησης. Έχει και ζωκοάλιο, έχει πολιτές, από όλα έχει ο Μπαξές εδώ πέρα. Και νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά σημεία της πόλης. Μαζί με το Πελωρίνιο, μπορώ να πω, το ιστορικό κέντρο. Ναι, ακριβώς. Είναι ένα καρτ ποστάλ της πόλης, όπως λένε εδώ πέρα οι άνθρωποι στη Βραζιλία. Κλασικά, όταν ένα μέρος είναι έτσι πολύ γνωστό, λένε ότι είναι το καρτ ποστάλ. Να πούμε ότι έχουμε μπει σε αυτό το μουσείο και θα αναρτήσουμε βίντεο σύντομα με αυτό και άλλα αξιοθέατα που έχουμε ήδη επισκεφτεί στο παρελθόν. Είναι στα πορτογαλικά βέβαια εκείνη η επίσκεψή μας, αλλά έχουμε ελληνικούς υπότιτλους και δεν θα μπούμε τώρα γιατί είναι και πολύ αργά κιόλας και θέλουμε να πάμε να εξερευνήσουμε κάποια άλλα μέρη της πόλης. Εδώ δηλαδή κυρίως την περιοχή μας θέλουμε να εξερευνήσουμε. Δείτε, μια ομάδα από ανθρώπους με... Νομίζω ότι θα τελειώσει και ποτέ το καρναβάλι γενικά. Νομίζω ούτως ή άλλως από εβδομάδα θα αρχίσουν να ετοιμάζονται οι άνθρωποι πάλι για το επόμενο καρναβάλι. Οι Βραζιλιάνοι ζουν για το καρναβάλι, πραγματικά χαίρονται πάρα πολύ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι με το που δούνε τύμπανο, μουσική κλπ. Αρχίζουν όλοι να μπαίνουν στο χώρο και χορεύουν και δεν θέλουν πολλά. Κάποιοι στα σχόλια μας είπανε καλά ρε παιδιά, και πώς το βρίσκουν νερό αυτό και περνάνε καλά και γλεντάνε. Πώς το βρίσκουν, τους αρέσει. Οι άνθρωποι στη σχόλια λένε ότι δεν περνάνε καλά, ότι προσποιούνται. Άλλοι είπαν ότι είναι μαστουρωμένοι, άλλοι είπαν ότι είναι άθλοι. Δεν είναι ωραίο να μιλάμε έτσι για ανθρώπους που δεν γνωρίζουμε. Δεν είναι ωραίο να υποθέτουμε ότι όλα είναι χάλια χωρίς να τα έχουμε ζήσει. Και ο κάθε άνθρωπος περνάει καλά με τον δικό του τρόπο. Η αλήθεια είναι όμως να πούμε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν περνάει καλά ο ίδιος και μέσα στον εσωτερικό του κόσμο βιώνει πολλά άσχημα πράγματα, κατανοώ ότι δυσκολεύεται να καταλάβει ότι υπάρχουν άλλοι άνθρωποι εκεί έξω που περνάνε καλά, χαμογελάνε. Θυμώνουνε. Άμα δει, και εγώ όταν είμαι θυμωμένη και βλέπω τον άλλο γελάει, μου ανάβει το λαμπάκι. Ναι, και λέει, μα γιατί ρε παιδί μου, εσύ χαίρεσαι, πού το βρίσκεις το ωραίο. Σκαρφαλώνουν για να. Αυτή τη δουλειά. Καλά, εννοείται. Εσύ θα την έκανες εξαιρετικά. Και με κατακόρυφο κιόλας. Αλλά χωρίς σκηνή. Δεν είναι δεμένοι άνθρωποι έτσι. Δεν ξέρω αν είναι. Φαντάζομαι πως είναι. Είναι σκηνιά, νομίζω. Έχω την εντύπωση πως είναι γιατί βλέπω πάνω τους έναν ημάντα έτσι χιαστή. Ένα τέλος πάντων μηχανισμό στον οποίο έχουν προσδεθεί πάνω σε κάτι. Νομίζω ότι είναι δεμένοι. Ναι. Αλλά όπως και να έχει, ναι, γιατί ρε παιδί μου να υποθέσουμε ότι άλλοι άνθρωποι δεν μπορούν να περνάνε καλά. Μάλιστα, εγώ προσωπικά. Σε κατσίκια, εγώ έχω ταξιδέψει σε πολλές χώρες μέχρι τώρα στον κόσμο. Εντάξει, όχι πάρα πολλές, 21, αλλά περνάμε αρκετό χρόνο σε κάθε μια. Και έχω δει πραγματικά αυτό το φαινόμενο στη Βραζιλία. Οι άνθρωποι είναι γνησίως χαρούμενοι. Δεν χρειάζεται να πάμε να τους κρίνουμε τους ανθρώπους επειδή εμείς δεν περνάμε καλά, επειδή έχουμε τα προβλήματά μας να λέμε γιατί αυτοί προσποιούνται και περνάνε καλά. Περνάνε καλά, παιδιά. Σας το λέω εγώ, δεν είναι ούτε υποκριτές, ούτε είναι μαστουρωμένοι, ούτε υποκριτούνται ούτε τίποτα. Περνάνε καλά. Βλέπουμε ανθρώπους που το πρωί να χαμογελάνε μόνοι τους έτσι. Ναι. Και λέμε αυτός γιατί γελάει τώρα. Ναι. Και άλλοι τραγουδάνε μόνοι τους, ο καθαριστής σκουπίζει και είναι λαλαλαλαλαλα. Και λέω εντάξει ρε παιδί μου, συμμεταδίδει με θετική ενέργεια. Πραγματικά. Και εγώ μπορώ να πω ότι από τη στιγμή που μετακόμισα στη Βραζιλία, όχι από τη στιγμή που έφυγα, αλλά από τη στιγμή που μετακόμισα εδώ, έχω υπάρξει, είμαι πλέον ως άνθρωπος πιο χαρούμενος. Έχω περισσότερη θετική ενέργεια μέσα μου. Παλαιότερα με ενοχλούσαν κάτι πραγματάκια, κάτι αυτό, χάλασε το παπούτσι μου, το κινητό μου γρατζουνίστηκε, το ρολόι μου είναι έτσι. Και μετά σιγά σιγά άρχισα να ξεχνάω αυτές τις χαζομάρες και άρχισα να απολαμβάνω τα όμορφα πράγματα της ζωής, τα οποία είναι πάντα απλά. Δεν χρειαζόμαστε αυτοκίνητα, αμάξια, βίλες και τον υψηλότερο πύργο του κόσμου να αποκαλούμαστε λόρδι και σερ.
Αρκεί να έχουμε καλούς φίλους, ποιοτικές στιγμές, όμορφα πράγματα, να παράγουμε έργο, να δίνουμε αξία στους συνανθρώπους μας και να μπορούμε να είμαστε περήφανοι για αυτά που έχουμε κάνει. Δεν νομίζω ότι αν μπω εγώ όλη μέρα και σχολιάζω αρνητικά κάθε λαό στον κόσμο, ότι θα πάω να κοιμηθώ μετά ήσυχος, έχοντας κάνει το καθήκον μου, προσφέροντας τοξικότητα σε όλους τους ανθρώπους γύρω μου και κρίνοντας τους ανθρώπους οι οποίοι τι κάνουν τελικά. Είναι εδώ και ζουν τη ζωή τους. Αν είναι δυνατόν να μπω εγώ να σχολιάσω τους ανθρώπους που βρίσκονται σε μια άλλη ήπειρο και ζουν τη ζωή τους κανονικά. Και να πω και κάτι άλλο εγώ σε αυτό το σημείο, ότι όταν ένας άνθρωπος βλέπει παντού άσχημα πράγματα γύρω του, ο ίδιος δεν απολαμβάνει τη ζωή. Δηλαδή, αν εγώ είμαι ο βρωμερός, ο χοντρός, αυτός δεν περνάει καλά, αυτός είναι αλκοολικός και βλέπω παντού προβλήματα και αρρώστους γύρω μου, μόνη μου δημιουργώ πρόβλημα στον εαυτό μου. Είναι ο τρόπος που βλέπω τα πράγματα. Είναι σαν αυτό που λένε κάποιοι. Αν όπου πας μυρίζουν κακά, καλύτερα να κοιτάξεις τα παπούτσια σου.